δημοσιεύει όλο και περισσότερο κλειός γύρω από τους δράστες της εμψυχρό δολοφονίας του Ερνέστ Λεωνίδη, 47 ετών από τη Γεωργία, που συνέβη την περασμένη Πέμπτη σε εστιατόριο στη Γερμασογιά. Οι εντατικές έρευνες των ανακριτών οδήγησαν τις αρχές σε τρίτη σύλληψη χθες βράδυ. Πρόκειται για 36χρονο Λετωνό επιχειρηματία, ο οποίος φέρεται να δάνεισε το πολυτελές αυτοκίνητό του σε 28χρονο από τη Γεωργία, ο οποίος καταζητείται. Το αυτοκίνητο, όπως ανέφερε ο ανακριτής της υπόθεσης ενώπιον του Επαρχιακού Δικαστηρίου, όπου οδηγήθηκε ο ύποπτος, καταγράφεται σε κλειστά κυκλώματα στις 6 και 7 Φεβρουαρίου να κινείται στην περιοχή με επιβάτες στους δράστες. Επίσης, σε εικόνες που εξασφαλίστηκαν από κάμερα ασφαλείας 20 λεπτά πριν από τη στιγερή δολοφονία του Λεωνίδη, το εν λόγω αυτοκίνητο φαίνεται να κινείται στο σημείο όπου συναντήθηκαν οι δύο αλλοδαποί που τελούν υποκράτηση ως τα πρόσωπα που μετέφεραν τους εκτελεστές. Τα τρία πρόσωπα που εκτέλεσαν τον Λεωνίδη ακόμη αναζητούνται. Ανακρινόμενος ο 36χρονος Λετωνός ανέφερε ότι γνώριζε τους δύο που τελούν υποκράτηση και παραδέχθηκε ότι είχαν συναντηθεί για φαγητό σε εστιατόριο πριν από 2 χρόνια. Πριν από 3 εβδομάδες, όπως είπε, ο 28χρονος του είχε ζητήσει το αυτοκίνητο, χωρίς ωστόσο να του αναφέρει για ποιο λόγο το ήθελε, ενώ μια μέρα μετά το φόνο του το επέστρεψε. Για την υπόθεση τελούν ήδη υποκράτηση ο 25χρονος Ρώσος και ο 24χρονος Γεωργιανός, που φέρονται να μετέφεραν τους εκτελεστές στο εστιατόριο με όχημα ενοικιάσεως. Ο 36χρονος Λετωνός, κάτοχος του αυτοκινήτου με το οποίο φαίνεται να διακινούνταν οι εκτελεστές. Καταζητούνται ο 28χρονος από τη Γεωργία, που φέρεται να δανείστηκε αυτοκίνητο από τον 36χρονο Λετωνό, με το οποίο διακινούνταν οι δράστες, η 32χρονη Λετωνή που φέρεται να παρέλαβε το αυτοκίνητο που μετέφερε τους εκτελεστές από τη σκηνή, ο 57χρονος ομογενής που φέρεται ως το δεύτερο πρόσωπο που έτρωγε μαζί με τον Λεωνίδη και ο αδελφός του 25χρονου Ρώσου που τελεί υποκράτηση. Στο επίκεντρο των ερευνών, οι τρεις δράστες που καταγράφονται στο βίντεο να διαφεύγουν τρέχοντας μετά τη δολοφονία του Λεωνίδη, καθώς και το άλλο πρόσωπο που συνόδευε το θύμα. Είχαμε εξέλιξη στην υπόθεση. Η αστυνομία πέρασε χειροπέδες στην καταζητούμενη 32χρονη Λετωνία αναφορικά με το ενδεχόμενο εμπλοκής της στο φόνο του Ερνέστο Λεωνίδη. Την περασμένη Πέμπτη, η 32χρονη συνελήφθη για το αδίκημα της συνεργίας μετά τη διάπραξη φόνου εκ προμελέτης και καταστροφή τεκμηρίου. Συνελήφθηκε για υπόθεση εκβιασμού και απέτηση χρημάτων με απειλές σε σχέση με άλλη υπόθεση που αφορά τον εκβιασμό Ρώσου επιχειρηματία. Αύριο θα οδηγηθεί ενώπιον του Επαρχιακού Δικαστηρίου Λεμεσού.